Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Μήτρο τον Αντώνη, υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο με την παράταξη του Χριστοπούλου. Καλή σας μέρα, κύριε Μήτρο. Καλημέρα σας, κύριε Παυλικιάνο. Για να ξεκινήσουμε λίγο από το κλασικό ερώτημα που θέτω και όχι βάζω, γιατί με συμπληρώνει συνέχεια ο Σταύρος Βλαχόπουλος. Με το συχνό ερώτημα που θέτω στους υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους ή εν πάση περιπτώσει στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά. Πάμε λοιπόν, γιατί αποφασίσατε, καταρχήν με τι επαγγέλλεστε, αν επιτρέπετε, ας πούμε? Είμαι πολιτικός μηχανικός. Έχω τελειώσει στο Πολυτεχνείο της Ξάνθης και είναι ένα σκέλος το οποίο θέλω να θίξω όσον αφορά την πτυχή και του εαυτού μου, αλλά και γενικότερα την λογική η οποία θα πρέπει να διακατέχει το Δήμο αυτά τα χρόνια. Σας ακούμε. Το ερώτημα είναι απλό. Για ποιο λόγο ανακατεύεστε με τα κοινά? Αυτό είναι το ερώτημα. Σας ακούμε. Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Παυλικιάνο, η ενασχόλησή μου με τα κοινά δεν είναι κάτι πρωτόγνωρο για μένα. Χωρίς αυτό κάτι να σημαίνει για τους υπόλοιπους υποψηφίους φυσικά. Σωστό. Άλλωστε η παρουσία τόσων προσώπων στα ψηφοδέλτια δεν μπορεί παρά να αποπνέει υγεία. Εγώ έτσι το βλέπω, διότι δεξιά και αριστερά ακούμε τόσες μουρμούρες, αλλά όσο περισσότεροι συμπολίτες μας δείχνουν ενεργό ενδιαφέρον για τα πολιτικά δρόμενα, νομίζω ότι τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα προσδοκούμε στο μέλλον. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν. Τι ήταν αυτό που... Εκφράζω, αν θέλετε και ηλικιακά να το δούμε, εκφράζω την γενιά των 30, 25, 35, όλοι δυστυχώς το ίδιο καζάνι βράζουμε, που καλά δεν πρόλαβε ούτε να σταδιοδρομήσει, αλλά δεν έχουμε προλάβει δυστυχώς για κάποιους, ευτυχώς για μας, ούτε να αποτύχουμε. Έτσι αντιλαμβάνουμε τις εξελίξεις και δεν ξέρω αν αυτές οι εκλογές μπορούν από μόνες τους να σηματοδοτήσουν την επιστροφή των νέων στην πολιτική σκηνή. Η απαξίωση είναι τεράστια, το συναντάμε. Το στίχημα της ανανέωσης είναι κάτι που δείχνει να κερδίζει όλο και περισσότερο έδαφος και θέλουμε να εμείνουμε σε αυτό. Υπήρξα από τα φοιτητικά μου χρόνια συνδικαλιστής στην παράταξη της ΠΑΣΠ στο Πολυτεχνείο της Ξάνθης με παρουσία στα όργανα συνδιοίκησης του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών. Συμμετείχα ως εκλεγμένο μέλος στα τοπικά συμβούλια νέων, τα οποία, οι εκλογές των οποίων έλαβαν μέρος προ λίγα χρόνια και όλοι ξέρουμε την ατυχή κατάληξη που είχε ο θεσμός. Και γενικότερα η δραστηριοποίησή μου όσον αφορά τα κοινά είναι έντονη. Τα χρόνια κυρίως που ακολούθησαν την εφηβεία μου. Θέλω να πω ότι με τη μειωμένη χρηματοδότηση λόγω της υφεσιακής κατάστασης που υπάρχει στην εγχώρια οικονομία, δεν νομίζω πως έχουμε περιθώριο να παρακάμψουμε ούτε ένα ευρώ από τα ευρωπαϊκά κονδύλια. Και θεωρώ λοιπόν ότι, και ως πολιτικός μηχανικός θα με επιτρέψετε να μιλήσω εδώ με τη δυτή μου ιδιότητα, ότι αυτή τη στιγμή η προοδευτική αντίληψη απαιτεί ένα κράμα ρομαντισμού και τεχνοκρατικών στοιχείων, ώστε να δούμε τον τρόπο με τον οποίο θα πάμε μπροστά. Αυτό που καταθέτω με την υποψηφιότητά μου και γι' αυτό ζητώ και την ψήφο του κόσμου, είναι η όρεξη μου για δουλειά, συνεπικουρούμενη από την πολιτική μου σκέψη και σε συνδυασμό θα έλεγα με την εμπειρία που υπάρχει στην παράταξή μας, να δώσω κι εγώ τον καλύτερό μου εαυτό για την επόμενη μέρα της Ξάνθης. Πάμε λίγο να δούμε αυτόν τον καλύτερο εαυτό. Ξέρετε κάτι, κύριε Μητρού? Τώρα τελευταία και λόγω έτσι της όλης συγκυρίας, όλοι οι υποψήφοι μιλάνε για έναν καλό εαυτό που θα δώσει, που θα στηρίξει κτλ. Για πάμε λίγο να δούμε πώς βλέπει αυτή τη διάθεση προσφοράς ο Μήτρο Αντώνης, γιατί δεν είναι μόνο τα τεχνικά θέματα που φαντάζομαι ότι θα ασχοληθεί αν εκλεγεί η παράταξη του και αναλάβει παντιδημαρχία ή οτιδήποτε άλλο πόστο διοίκησης. Για πείτε μου λίγο, κύριε Μητρού, πώς βλέπετε εσείς την Ξάνθη, πώς θα θέλατε να λειτουργεί η Ξάνθη? Θέλετε χωροταξικά, θέλετε κοινωνικά? Έχετε στη διάθεσή σας 4 με 5 λεπτά. Σας ακούμε. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα νομίζω και αυτό αφορά οποιονδήποτε συνυποψήφιό μου από οποιαδήποτε παράταξη, αλλά και όλες τις υγιείς δυνάμεις του τόπου. Νομίζω ότι ως πρώτη προτεραιότητα πρέπει να τεθεί το ζήτημα της συμμετοχής και της σύγκλησης απόψεων, της συνεργασίας, της συναντήληψης για το κοινό συμφέρον. Τα όσα ευαγγελιζόμαστε σαν παράταξη και τα οποία προσεντερίζομαι απόλυτα δεν ανήκουν στη σφαίρα του λαϊκισμού, ανήκουν στη σφαίρα του εφικτού, για να μην πω του αυτονόητου.
Νομίζω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία δεν είναι καθόλου περιορισμένη σημασίας όπως πολλοί την θεωρούν, πρέπει να είναι ο κινητήριος μοχλός, πρέπει να είναι η ατμομηχανή αυτή η οποία θα δώσει πάτημα στον πολίτη να ασχοληθεί, να δώσει το έναυσμα, να μπει ξανά στον πολιτικό στίβο. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα που άπτονται της καθημερινότητάς μας και τα θεωρούμε απλά, θεωρούμε υγεία για τον τόπο, όχι να τα αλλάξουμε, να φροντίσουμε να συμβαίνουν. Γιατί, ξέρετε, στη χώρα του παραλόγου χάνουμε και το αυτονόητο κάποιες φορές, κύριε Παπαδικιάνο. Η Ξάνθη μας είναι ένας πρικισμένος τόπος. Το πρόσφατο παρελθόν δυστυχώς απέδειξε ότι αυτό από μόνο του δεν αποτελεί ικανή συνθήκη για να κάνουμε βήματα μπροστά. Απαιτείται και βούληση από τις αρχές. Μάλιστα. Πάμε λίγο, έχετε στη διάθεσή σας άλλα 2 λεπτά για να πείτε στους Ξανθιώτες, απευθυνθείτε στους Ξανθιώτες και πείτε τους για ποιο λόγο να ψηφίσουν εσάς ως Δημοτικό Σύμβουλο. Σας ακούμε. Νομίζω ότι αυτό το ανέφερα όσον αφορά την πρώτη μου τοποθέτηση και δεν θέλω να σας κουράσω ούτε με κοινοτυπίες που είναι φυσικά πολύ σημαντικές, ούτε με τα γνωστά τετριμένα. Αν μου επιτρέπετε να απευθύνω ένα πολύ μικρό μήνυμα στον κόσμο της Ξάνθης, παρακαλώ. Το οποίο δεν είναι προσωπικό, είναι πολιτικό. Η μάχη των ημερών μας νομίζω ότι είναι η δικαιολογημένη ως ένα βαθμό αποστροφή της κοινωνίας για οτιδήποτε έχει να κάνει με την πολιτική. Φαινόμενο που εντείνεται ακόμα και στις μικρότερες ηλικίες. Δυστυχώς. Καλώ τον κόσμο να πάρει την κατάσταση στα χέρια του με τη δύναμη που του δίνει η ψήφος, το δικαίωμα του ψήφου, και να προσέλθει τις 2 ερχόμενες Κυριακές στην Κάλπη, κύριε Παπαδικιάνο. Προσδοκώντας ότι η ψήφος των συνδημοτών μου θα έχει καθαρά πολιτικά χαρακτηριστικά. Πολύ ωραία λοιπόν. Μήνυμα ελήφθη. Ας δούμε τον κόσμο να σηκώνεται από τον καναπέ και να έρχεται πραγματικά να επιλέξει τον καλύτερο. Εγώ σας εύχομαι έναν καλό αγώνα. Η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα. Να είστε καλά. Βήμα, λιθαράκι καταθέτουμε και την όρεξή μας. Το κείμενο θέσεων μας είναι στη διάθεση όλων στο christospulio.gr. Προϊόν μιας εξαιρετικής διαδικασίας ανταλλαγής απόψεων μεταξύ μας. Λοιπόν, κύριε Μήτρου, να είστε καλά, καλό αγώνα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά.